Εδώ πάμε για τη σταφίδα. Ναι. Εδώ είπες είναι του Παπαλάμπρου. Πού το έχει ο Κατσάς, Το έχει ο Κατσάς. δεν το θυμάσαι στο σπίτι μικρά που Ναι, ναι, ναι. είμαστε. Που ερχόμαστε, ναι. Εδώ είναι, αυτές τις πέτρες έχει εδώ. Γι' αυτό δεν θα βρίσκε. Δεν το κατεβάζω κι εγώ δηλαδή. Το σπίτι ακόμα εκεί είναι. Το σπίτι δεν έχει, αφού το έχει φτιάξει το πατέρας μου. Απλώς έχει κάτι κισούς, πρέπει να τους κόψω. Τώρα άμα δεν κάνει ζέστα θα τους κόψω, γιατί δεν κάνει. Ο κισός θα το χαλάει. Δεν τους έβγαλε ο Κακιάς, δεν τα κοιτάζουν. Εξαιρένεται, αυτό φεύγει αμέσως το κισός. Και πού αρχινάει το δικό μας? Τώρα θα σου δείξω, εδώ, από εδώ είναι τα Ναι, τα λόνια τα θυμάμαι εδώ. Εδώ που αυτό να με τη σαφίδα. Αυτά εδώ. Εδώ είναι του Μπαρβαλιά, του Κώστα, που ήταν από το Καλοχώρι. Ναι. Αλλά την έχει ο Κώστας ο Γκούρος τώρα. Ναι. Την έχει βάλει. Από εδώ αρχίζει. Εδώ πώς είναι οι κηδονιές. Το σύνορο. Είναι οι κηδονιές. Αυτή εδώ ξεράστηκε επί 3 χρόνια είναι πάγο. Θα σου δείξω. Και έβαλε καινούργια ο φύτεμα. Τώρα είχε αρχίσει να κάνει κάτι στα φυλάκια αυτή. Το κάτω, εκεί που κόβω τα σταφύλια, δεν τα κόψα από εδώ. Από το κάτω που το είχε βάλει ο πατέρας μου. Εδώ από το 15 μέχρι 18 έρνε πάγο και δεν έμεινε τίποτα. Κάθε Μάη. Ήμουν αδόγολα τότε. Και το ήξερα ότι έρνε πάγο. Και μου λέει θα την ξεκόλωσω. Ξεκόλωσέ του λέω. Τι την έκανε. Και πήρε καινούριο φύτεμα. Μικρά τέτοια. Και τώρα εντάξει. Έχουν βγάλει λίγο. Εκείνη κοιτάτε έτσι. Από εκεί έκοψα εγώ τα σκαφίλια. Ότι... Εδώ είναι οι κηδονιές. Και αυτές θέλω να τις καθαρίσω γιατί τις έχουν αφήσει. Και αυτοί δεν τα τρώνε τα κηδόνια. Έχει βάλει και πασάλους και έχει βάλει όπως το κάνουν οι Γάλλοι τώρα. Ναι, εντάξει, το κάνουν χρόνια. Για. Εδώ τι? Κοίτα. Οι κηδόνιες. Και έχει ανέβει και κλιματαριά απάνω. Αλλά φέτος τα κηδόνια είναι, άλλα χρόνια έκοβα. Είναι μικρούλια. Καλά είναι ακόμα νωρίς, αλλά από τη ζέστη δεν αυτόσανε. Πού πάει πολύ κάτω. Εδώ είμαστε εδώ. Εδώ είμαστε κι άλλο, δεν φτάσαμε. Εδώ είναι άλλο, αλλού. Εδώ είμαστε το δικό μας, στρίβει εδώ. Έτσι. Πάμε εδώ. Ναι. Και μετά συνεχίζουμε εκεί. Εκεί πέρα εκεί τα άλλα τι είναι? Ποια? Δικά μας. Αυτά δεν είναι του Κωνσταντίνη αυτά. Εδώ. Του Τριάντου. Ναι, του Τριάντου. Εμείς εδώ. Είχαμε και εδώ. Δεν έχει. Εδώ πέρα σταφίδα. Εδώ ήταν σταφίδα. Που είχαμε το ίσος, που ήταν ένα αντινομάκι, αν το θυμάσαι. Που είχαμε, απλώς δεν έχει βάλει αυτό εδώ πέρα τώρα. Και εδώ πάνω. Εδώ είναι δικό μας αυτό. Ο δρόμος, πώς να σου πω. Εκεί είναι του Τριαντέου αυτά. Αυτή εδώ όλοι κάτι είναι δικιά μας. Από εκεί εδώ κόβω εγώ τα σταφύλια. Αυτή φαίνεται πιο μεγάλη. Αυτή είναι, δεν την έπιασε ο πάγος. Την είχε φτέψει πριν πεθάνει ο πατέρας μου. Ήταν καινούργια τα κλίματα. Από εδώ έβγαινε. Ωραία. Όλο αυτό μέχρι κάτω. Όλο. Για να τους βγάλω μια